Παρά τις αντικειμενικές οικονομικές δυσκολίες, οι επιχειρηματίες της Καβάλας, του νομού μας, επιμένουν παραγωγικά, προοδευτικά και με καινοτόμο πνεύμα. Εγώ δεν μπορώ παρά να ευχηθώ σε όλους να τα καταφέρουμε, να ξεπεράσουμε αυτή την οικονομική κρίση και να δείξουν οι καβαλιώτες επιχειρηματίες ότι μπορούν. Μπορούν να βοηθήσουν τον τόπο να αναπτυχθεί, να φτιάξουν κι άλλες θέσεις εργασίας και να παραγάγουν πλούτο που τόσο το χρειάζεται αυτή τη στιγμή η πατρίδα μας. Είναι δεδομένο ότι οι επιχειρηματίες της Καβάλας με την έκθεση αυτή παρουσιάζουν τα προϊόντα τους, αλλά παρουσιάζουν και το πρόσωπό τους, το επιχειρηματικό τους πρόσωπο, τις επιχειρηματικές τους δυνατότητες, το καινοτόμο πνεύμα τους που πραγματικά τους κάνει να ξεχωρίζουν σε όλη τη χώρα. Και από αυτή την άποψη ο Δήμος Καβάλας διαχρονικά, από τα χρόνια του αείμνηστου Λευτέρη Αθανασιάδη μέχρι και τον προκάτοχό μου τον Στάθη τον Ερυφηλίδη και σήμερα αυτό που κάνουμε εμείς είναι να είμαστε δίπλα στην αγορά, δίπλα στους ανθρώπους εκείνους που με τον προσωπικό τους μόχθο, το χρήμα τους, το κεφάλαιό τους, αλλά και με πολλές φορές το ρίσκο της διακινδύνευσης της προσωπικής τους ελευθερίας ρίχνουν λεφτά στην αγορά και δημιουργούν ανάπτυξη. Μαζί τους λοιπόν πάντοτε. Και συγχαρητήρια και μακάρι να πετύχει και αυτή η έκθεση.